Greece's history of herding dates back thousands of years, mainly focused on sheep and goats, preserving ancient livestock breeds. Traditional practices produce some of the most flavorful and unique products in the world. In this series of videos, we explore the rich tapestry of Greek cuisine and the country's most exceptional meat delicacies. Η Λίμνος, ένα από τα πιο αυθεντικά νησιά του Αιγαίου, εντυπωσιάζει με τη φυσική της ομορφιά και το ηφαιστειογενές της έδαφος. Το γεωλογικό πάρκο Φαρακλό αποτελείται από διάφορους βραχώδεις χρυσοκίτρινους σχηματισμούς ιδιαίτερης γεωμορφολογικής αξίας. Τα φυσικά αυτά γλυπτά που σχηματίζονται εδώ φτάνουν μέχρι τη θάλασσα κοσμώντας τον όρμο. Εξίσου εντυπωσιακές και οι Αμοθήνες, η μοναδική έρημος της Ευρώπης που χαρίζει στον επισκέπτη ένα απείρου κάλους απόκοσμο τοπίο. Εδώ τα πλούσια σε πετρώματα εδάφη εναλλάσσονται με απέραντους βοσκότοπους και φρυγανότοπους, όπου βόσκουν ελεύθερες γηγενείς ράτσες αιγοπροβάτων. Τα παραδοσιακά εκτρεφόμενα αρνάκια έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε λίπος και καταναλώνουν μια πλούσια ποικιλία αρωματικών φυτών και βοτάνων, καθιστώντας τα μοναδικά στην Ευρώπη για τα χαρακτηριστικά τους. Τι συμβαίνει με το νησί, τις παραλίες, τη θάλασσα και τα αρνάκια και τα κατσικάκια? Λοιπόν, είναι πάρα πολύ απλό και δεν είναι καθόλου παράλογο. Τα αρνάκια εδώ ζουν ελεύθερα και ωραία, βόσκουνε θυμαράκι, ρίγανη και αυτό δίνει μια ιδιαίτερη γεύση και στο κρέας, αλλά και στο γάλα τους. Το πιάτο που θα κάνουμε αυτή τη στιγμή λέγεται κασπακινό. Είναι από το χωριό Κάσπακας. Είναι ένα παραδοσιακό πιάτο που φτιάχνουν συνήθως την επόμενη του Πάσχα, με το αρνάκι που μένει. Γιατί το αρνί με εδώ το αρνάκι που μένει και έχει μαγειρευτεί. Ναι. Α, μάλιστα. Είναι ένα πάρα πολύ απλό πιάτο με πολύ λίγα και απλά υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε με τα υλικά. Έχουμε πιστοποιημένο αρνάκι λίμνου. Έχουμε ριζάκι λευκό, αλάτι, πιπέρι, ρίγανη και φρέσκο τυρί λίμνου φυσικά. Μαρία, σε αυτό το σκεύος θα ψήσουμε κιόλας? Ναι. Ωραία, άρα πρέπει να μπαίνει στο φούρνο αυτό. Βάζουμε πιπεράκι και το βάζουμε στο φούρνο. Να ψηθεί. Εδώ? Ναι, με νεράκι. Α, σχεδόν να το καλύψουμε. Ναι, ακριβώς. Στους πόσους για πόση ώρα? Αν το κάνουμε σε απλό φούρνο, θέλει γύρω στις 2-2,5 ώρες, ανάλογα με το κομμάτι που έχουμε. Η πλούσια ενδυμική χλωρίδα αρωματίζει τόσο το γάλα όσο και τη σάρκα των ζώων, ενώ το ήπιο έδαφος αποτρέπει την καταπώνησή τους και προστατεύει την υφή των ιστών τους. Να γιατί λοιπόν το αρνάκι λίμνου είναι τρυφερό, χυμώδες και φυσικά ιδιαίτερα αρωματικό. Ωραία, τώρα εδώ έχουμε μαγειρεμένο το αρνάκι λίμνου. Σωστά. Θα μπορούσε να είναι και το κρέας της προηγούμενης ημέρας. Φυσικά. Ωραία, συνεχίζουμε. Θα σοτάρουμε λίγο λευκό ρύζι σε ελαιόλαδο. Ωραία. Θα το ανακατέψουμε λίγο για να ανοίξει το ριζάκι, να μας σπάσει. Το αρνάκι για εμάς εδώ είναι το βασικό κρέας, το οποίο το τρώμε το Πάσχα πάλι στο φούρνο, το ψήνουν συνήθως πάνω σε κλιματσίδες και κάνουν μια γέμιση πιο ανοιξιάτικη, πιο ελαφριά με άνηθο. Για τα Χριστούγεννα πάλι αρνάκι κάνουμε και μπορεί να κάνουμε γέμιση και να βάλουμε κάστανο, να βάλουμε ρόδι. Και όταν λέμε αρνάκι λίμνου, φυσικά εννοούμε και του Αγίου Ευστρατείου. Το ρύζι μέσα στο σκεύος που θα μπει στο φούρνο ή στο ξυλόφουρνο. Σωστά. Έχει το ζουμί του ήδη. Οπότε είναι από μόνο του νόστιμο, δεν χρειάζεται να προσθέτουμε κάτι άλλο. Α, πάλι μπόλικο νερό. Το τυράκι θα το βάλουμε τώρα? Ναι. Ωραία, για πάμε. Είναι έτοιμο για το φούρνο. Το βάζουμε στο φούρνο για περίπου 1/4 με 20 λεπτά. Να πιει τα περισσότερα υγρά του και να κρατιναριστεί το τυράκι. Στην ουσία αυτό που θέλουμε είναι να μαγειρευτεί το ρύζι. Ακριβώς. Έτοιμο? Έτοιμο, πανέτοιμο. Κοίτα εδώ χρώμα. Κασπακινό. Κασπακινό. Εσύ τι προτιμάς, κατσικάκι ή αρνάκι? Δύσκολο, θα πω λιμνιό να είναι και ό,τι να είναι. Μαζί σου κι εγώ. Λιμνιό να είναι και ό,τι να είναι. Είναι πάρα πολύ νόστιμο.
Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. «40 χιλιόμετρα βόρεια της Λάρισσας βρίσκεται η Ελασσόνα, μια ελληνική κομμόπολη με ιστορία που ξεκινάει από την αρχαιότητα. Η Ελασσόνα είναι χτισμένη αμφιθεατρικά στους πρόποδες του Ολύμπου, του ψηλότερου βουνού της Ελλάδας, εδώ που ήταν η μυθική κατοικία των 12 θεών. Την Ελασσόνα περιβάλλουν ποτάμια, πυκνά δάση, αλλά και τα απέραντα αλπικά βοσκοτόπια του Ολύμπου, όπου αναπτύσσονται πάνω από 1.700 είδη χόρτων, αρωματικών φυτών και βοτάνων. Εδώ, οι κτηνοτρόφοι βόσκουν τα ζώα τους στα γύρω λιβάδια, στις πλαγιές του Ολύμπου, σε υψόμετρο από 250 έως 2.500 μέτρα. Τα προϊόντα της τοπικής κτηνοτροφίας είναι εξακουστά και περιζήτητα. Ανάμεσά τους ξεχωρίζει το φημισμένο αρνάκι Ελασσόνας, ένα προϊόν προστατευόμενης ονομασίας προέλευσης με υψηλής ποιότητας οργανοληπτικά χαρακτηριστικά. Ανεβαίνουμε στα δάση της περιοχής και μαθαίνουμε πώς να φτιάξουμε το διάσημο κοντοσούβλι με αρνάκι Ελασσόνας. Βασίλη, τι θα μας δείξεις εδώ στη μέση του δάσους που μας έφερες? Θα σας δείξω ένα μπουτάκι αρνάκι, Ναι. Ελασσόνας, το οποίο θα το κάνουμε κοντοσούβλι αρνίσιο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Βεβαίως. Τι θα χρειαστείς τώρα για Λοιπόν, θα αυτό που θα χρειαστώ κάνεις? από τα υλικά μας ριγανίτσα, Ναι, θυμαράκι, ναι. αλατάκι, Ωραία. πιπέρι. Το λεμονάκι το έχουμε για ξύσμα λεμονιού, λίγο λαδάκι Ναι. και λίγο κρασάκι. Παίρνουμε το μαχαιράκι και θα βάλω το κιλότο. Γιατί το κιλότο, Βασίλη? Γιατί το κιλότο είναι ένα μαλακό μέρος πάνω του ζώου, δεν κινείται τόσο έντονα ώστε να δημιουργήσει σκληρούς μυς, οπότε μας δίνει μια τρυφερότητα. Βέβαια το αρνάκι πάντα της Ελασσόνας είναι μαλακό. Πότε είναι pop το αρνάκι Το Ελασσόνας? αρνάκι pop είναι πάντα όταν ένα αρνάκι είναι μέχρι 8 με 10 κιλάκια, εκεί λέγεται γάλακτος. Οπότε εκεί παίρνει την ονομασία pop. Πού τρώνε τα αρνιά? Τα αρνάκια τρώνε σε διάφορα μέρη κάτω από τον Όλυμπο. Βγαίνουν διάφορα βότανα που μπορούν να πάρει το καθένα και να διαλέξει ό,τι θέλει. Οπότε όλο αυτό έχει ως αποτέλεσμα να μας δώσει την αξία του και τη γεύση σε ό,τι παρασκευή και αν κάνουμε. Λοιπόν, κάνουμε τεμαχισμό και θα ξεκινήσουμε την μαρινάδα μας. Πόσο πρέπει να μείνει μέσα στη μαρινάδα? Στη μαρινάδα πρέπει να μείνει 24 ώρες. Και τώρα βάζουμε τη ριγανίτσα μας και το θυμάρι. Οπότε τοποθετούμε και λίγο αλατάκι. Λοιπόν, θα βάλουμε και λίγο το λαδάκι. Κρασάκι μας. Κρασάκι τώρα και αυτό ανάλογα με τα γούστα, πώς το θέλει ο καθένας. Παίρνουμε και λίγο το λιμονάκι τώρα. Ναι, θες να ξύσω εγώ? Χαρά μου κιόλας. Χαρά είναι δική μου. Επίσης να ενημερώσουμε ότι όταν περνάμε κάτι κοιτάμε να μην έχουμε πολλές μύτες. Στο τύρι τα τελειώσαμε. Έτοιμο για ψήσιμο? Να σημειώσουμε και κάτι όμως στο ψήσιμο. Πρέπει να έχουμε και μία καλή ψισταριά καθαρή. Να είναι προθερμασμένη τουλάχιστον να καίει. Δώσε μας κι άλλο ένα έτσι μυστικό. Με βούτυρο αλήφουμε τη σχάρα μας, αφήνουμε να κάψει, να φύγει ό,τι έχει μείνει πάνω. Πόση ώρα πιστεύεις ότι θέλουνε? Τα συγκεκριμένα, αφού έχουμε κάνει τη μαρινάδα όπως είπαμε και πριν, για μένα ένα μεσάωρο καλής φωτιάς, 20 λεπτά θα είναι έτοιμα στο ψήσιμο στη σχάρα μας. Ήρθε η ώρα να τα δοκιμάσουμε. Για πάμε. Είναι εξαιρετικό. Είναι ο ψήσις, είναι και το προϊόν όμως, Έτσι. Συγχαρητήρια. Να είσαι καλά.